Γεια σας, τι μου κάνετε? Ελπίζω να είσαστε καλά. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα, όπως λέει και ο τίτλος, θα μιλήσουμε περί δίαιτας, κιλών, για διατροφή. Δεν έχω ξαναμιλήσει για κάτι παρόμοιο στο κανάλι μου, ωστόσο ήταν κάτι γενικά που δεν με πολύ ενδιέφερε, αλλά τον τελευταίο χρόνο πήρα κάποια κιλά και ξεκίνησα έτσι κάποια δικά μου πράγματα που με βοήθησαν και έχασα αυτά τα κιλά. Συγκεκριμένα ήμουνα σταθερά στα 53 με 54 κιλά όλη μου τη ζωή και συγκεκριμένα είχα κάνει ένα βιντεάκι άσχετο για το κανάλι μου και έτσι όπως έκανα edit είχα παρατηρήσει στο βίντεο ότι φαινόμουν πάρα πολύ παχιά. Έκανα γενικά εκείνο τον καιρό ένα πολύ καθιστικό τρόπο ζωής, δηλαδή έτρωγα πάρα πολύ αργά το βράδυ, δεν περπάταγα καθόλου, δεν έκανα κάποιο είδος άθλησης και έτσι όπως απλά κάνω το edit, κοιτάω και λέω εντάξει, λέω, θα με παχαίνει σίγουρα ο φακός, δεν νομίζω να είμαι όντως τόσο παχιά. Είχα ζυγιστεί, ήμουνα γύρω στα 57 κιλά με έδειχνε η σιγαριά. Λέω εντάξει, είχα φύγει πάρα πολύ από το κανονικό μου. Θα μου πεις 2-3 κιλά και όμως πολλές φορές κάνουν τη διαφορά. Μετά συνέχιζα εγώ αυτόν τον τρόπο ζωής, εξακολουθούσα και τον έκανα, δηλαδή έτρωγα πολλές φορές στις 3 η ώρα το βράδυ, με πιάναν κάτι πίνες σε μένα. Παράδειγμα κρέπα, σάντουιτς, τώρα να τρως 2 ώρα κρέπα και σάντουιτς, πότε να το κάψει ο οργανισμός, οπότε γινόταν λίπος όλο αυτό. Οπότε έκανα κακή διατροφή, έκανα πολύ καθιστική ζωή και μετά πήγα και στο γιατρό και έκανα κάποιες εξετάσεις και είχε ζυγαριά και μου λέει να σε ζυγίσω κιόλας και η ζυγαριά με έδειξε 61 κιλά. Σοκ, γιατί 60 κιλά δεν τα είχα δει ποτέ στον εαυτό μου. Και τα είχα πάρει συγκεκριμένα όλα στα μπούτια και λίγο στην κοιλιά. Γενικά, σαν άνθρωπος, όποτε παίρνω κιλά, τα παίρνω πάντα στα μπούτια. Οπότε πηγαίνουν όλα τα κιλά σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Και μου κακοφάνηκε πάρα πολύ. Θα μου πεις 60 κιλά, και δεν πήρες και 15 κιλά, αλλά ουσιαστικά για κάποιον που δεν είχε ξεπεράσει ποτέ τα 55, ήμουν εκεί 54, θεωρώ ότι 6 κιλά με 7 που πήρα ήταν τεράστιο σοκ για το σώμα μου. Οπότε αφού είδα ότι είχα φτάσει αυτά τα κιλά, αποφάσισα να κάνω κάποια πραγματάκια έτσι ώστε να τα χάσω. Δεν πήρα κάποια βοήθεια, τα έχασα μόνη μου γιατί θεωρώ ότι 5-6 κιλά δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολο κατόρθωμα. Άμα βάλεις πρόγραμμα, οπότε τα έχασα μόνη μου. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή τα 3 πρώτα κιλά τα έχασα πολύ εύκολα, δηλαδή στα 58 κιλά πήγα πάρα πολύ εύκολα. Δύσκολο ήταν να χάσω τα άλλα 3 κιλά. Δύσκολο ήταν να πέσω από το 55, δηλαδή 55 να πάω 54 ήταν πάρα πολύ δύσκολο και τώρα κάποιες φορές άμα λίγο ξεφύγω φτάνω στο 55, οπότε τώρα παίζω και 54 με 55. Τα πράγματα λοιπόν που με βοήθησαν είναι νούμερο 1 και πάρα πολύ σημαντικό είναι το βραδινό φαγητό. Ίσως αυτό ήταν και το πιο δύσκολο, γιατί γενικά με το περπάτημα που θα σας πω αργότερα έχω μια πάρα πολύ καλή σχέση, οπότε δεν μου ήταν πολύ δύσκολο, αλλά το φαγητό το βράδυ δεν θα σας πω ότι ακόμη και τώρα αν κάτσω μέχρι αργά με πιάνουν κάτι πίνες, δηλαδή το αγόρι μου γενικά έχει πάρα πολύ καλό μεταβολισμό, έχουν και καλό σωματότυπο οικογενειακός, οπότε ό,τι και να φάνε, ακόμη και το βράδυ και ποσότητες δεν παχαίνουν ποτέ. Οπότε καμιά φορά που παίρνει φαγητό το βράδυ, επειδή σχολάει πολύ αργά, οπότε λογικό είναι να φάει το βράδυ, είμαι οριακά έτοιμη και εγώ να φάω. Το έχω βάλει στο μυαλό μου, μου είναι πάρα πολύ δύσκολο. Στην αρχή είχα ψιλοσυνηθίσει, αλλά μετά δεν ξέρω, σαν να με έπιανε πάλι πείνα. Τώρα κοιτάζω μέχρι το πολύ 9.30 με 10 η ώρα να είναι το τελευταίο γεύμα μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην τρώμε το βράδυ, γιατί δεν το καίει εύκολα ο οργανισμός μας. Οπότε κοιτάζω μέχρι εκείνη την ώρα να έχω οτιδήποτε και να έχω φάει, είτε βλακεία, είτε κανονικό φαγητό ή κάτι ελαφρύ, κάτι βαρύ. 9.30-10 η ώρα το πολύ έχω κοιτάξει να έχω φάει. Το επόμενο που είναι και πάρα πολύ σημαντικό και ένα λάθος μεγάλο που έκανα ήταν να ξεκινάω το πρώτο γεύμα μου πάρα πολύ αργά μέσα στη μέρα. Κάποιες φορές νόμιζα ότι ήταν καλύτερο, ας πούμε, να παραλείπω το πρωινό,
ή το μεσημεριανό, ή ας πούμε έτρωγα το μεσημεριανό μου στις 4 και στις 5 το απόγευμα. Μου είπε ο γιατρός ότι είναι ίσως το χειρότερο που θα μπορούσα να κάνω για τον οργανισμό μου, ακόμη και που έτρωγα το βράδυ, γιατί ουσιαστικά εάν ξεκινήσεις πολύ αργά, με το πρώτο γεύμα, τότε ξεκινάει να καίει ο οργανισμός. Οπότε εγώ που έτρωγα 4 με 5 το απόγευμα το πρώτο μου γεύμα, μέσα στην ημέρα ο οργανισμός μου ξεκίναγε να καίει το λίπος. Οπότε ήταν πάρα πολύ κακό και τώρα έχω βάλει σε πρόγραμμα έστω ας πούμε και 12 η ώρα να ξυπνήσω ή το πρωί, να φτιάξω κάτι μικρό να φάω, και το μεσημέρι κοιτάζω το πολύ 2,5 με 3 η ώρα στη χειρότερη να έχω φάει το μεσημεριανό μου. Αυτά λοιπόν περί διατροφής. Τώρα αυτά που σας είπα είναι καθαρά συμβουλές τις οποίες τις λένε όλοι οι γιατροί. Συγκεκριμένα είχα πάει να κάνω εξετάσεις για το θηροειδή μου και γι' αυτό μου είπε αυτά τα δύο πράγματα και το ΦΕΙ, και νομίζω είναι και το πιο λογικό. Όλοι συμφωνούν στο να τρώμε πάρα πολύ νωρίς, αλλά και το τελευταίο μας να μην είναι πάρα πολύ αργά το βράδυ. Οπότε σίγουρα αυτά τα δύο έπαιξαν full καθοριστικό λόγο να ξεκινήσει λίγο ο οργανισμός μου να καίει πιο εύκολα. Το νούμερο 2 είναι η γυμναστική. Γενικά είμαι ένας άνθρωπος που βαριέμαι πάρα πολύ το γυμναστήριο, ή αν πάω γυμναστήριο θέλω οπωσδήποτε να έχω παρέα μαζί μου. Δυστυχώς και οι φίλοι μου βαριούνται το γυμναστήριο, οπότε μόνη μου δεν ήθελα να πάω και σκεφτόμουν τι να κάνω και συνδύασα το περπάτημα. Είναι κάτι που με βοηθάει πάρα πολύ, δεν ξέρω τώρα αν είναι για όλους, γιατί έχω ακούσει ας πούμε και άτομα που λένε κάνω περπάτημα και δεν με βοήθησε κάπου. Αν και θεωρώ γενικότερα, και αν κάποιος κάνει και γυμναστική, βοηθάει συνδυαστικά πάρα πολύ το περπάτημα. Σε βοηθάει να κάψεις αρκετές θερμίδες και λίπος. Έχω συνδυάσει λοιπόν κάθε μέρα, το μεσημέρι, το πρωί, πηγαίνω το βράδυ. Έχω συνδυάσει λοιπόν με τον κολλητό μου να πηγαίνουμε για περπάτημα. Το έχουμε συνδυάσει δηλαδή και σαν βόλτα και να χάσουμε λίγα κιλά. Ο κολλητός μου λοιπόν συχαίνεται το γυμναστήριο, του το πρότεινα. Οπότε λέω τι θα κάνουμε, θα πάμε για περπάτημα. Και το συνδυάσαμε λοιπόν έτσι, πηγαίνουμε γύρω στη 1,5 ώρα την ημέρα και πραγματικά έχω δει το σώμα μου να αλλάζει απίστευτα. Κοιτάζω λοιπόν να πηγαίνω όσο το δυνατόν περισσότερες φορές την εβδομάδα, κοιτάζω δηλαδή 1 πεντάωρο την εβδομάδα να πηγαίνω σίγουρα. Επιπλέον κάτι που με βοηθάει πάρα πολύ είναι και μια εφαρμογή στο κινητό, την οποία δεν την κάνω τόσο πολύ. Είναι λοιπόν μια εφαρμογή στο κινητό που έχω κατεβάσει και σου δείχνει κάποια προγράμματα για γυμναστική, για κοιλιακούς, για πόδια, και πιστεύω ότι άμα έχεις 2 βαράκια είναι φανταστική εφαρμογή. Θα την αφήσω εδώ πέρα. Έχει διάφορα προγράμματα, έχει 5 λεπτών, 10 λεπτών, 15. Όταν λοιπόν έχω όρεξη μια φορά στο τόσο, δεν θα σας πω ότι χρησιμοποιώ και κάθε μέρα, κάποιες φορές κάνω λίγο κοιλιακούς, λίγο χέρια, έτσι λίγο να γίνεται συνδυαστικά και με το περπάτημα. Οπότε αν βαριέσαι στο γυμναστήριο, αυτή η εφαρμογή είναι τέλεια, γιατί μπορείς να έχεις το στρωματάκι σου, έχεις και 2 βαράκια και κάνεις όλες τις ασκήσεις. Σου δείχνει αναλυτικά πώς θα κάνεις την άσκηση και ουσιαστικά παίζει το πρόγραμμα και το κάνεις παράλληλα με την εφαρμογή. Τώρα κάποιες τροφές που γενικά με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ και με χορταίνουν είναι full τα βραστά αυγά. Αν κάποιες φορές δεν προλαβαίνω να φτιάξω πρωινό, βράζω 2 αυγά, οπότε έχω φτιάξει κάτι για να φάω, με κρατάει λιγάκι μέχρι να φάω μετά το μεσημεριανό μου. Γενικά είναι πεντανόστιμα τα αυγά, τα λατρεύω, οπότε κάποιες φορές θα φτιάξω 2 βραστά αυγά, τα οποία δεν έχουν ούτε πολλές θερμίδες και είναι full θρεπτικά. Επίσης κάποια άλλα φαγητά είναι φιλέτο κοτόπουλο, το οποίο το συνδυάζω πολλές φορές με κάποιο λαχανικό, συγκεκριμένα αγκουροτομάτα, είτε μπιφτέκι, και συνήθως αυτό κοιτάζω να είναι το βραδινό μου γεύμα, το οποίο με χορταίνει αρκετά και δεν με κάνει να πεινάω αργότερα. Γενικά το βράδυ θέλω να φάω κάτι καλά, να είναι κάτι που να με κρατάει, γιατί αν φάω κάτι πολύ ελαφρύ, εκεί 12 με 2 η ώρα με πιάνει full πείνα. Οπότε το κοτόπουλο ή το μπιφτέκι είναι κάτι που με κρατάει αρκετά και είναι νομίζω ένα τέλειο γεύμα. Το μεσημέρι τρώω σπιτικό φαγητό, είτε από τη μαμά μου, τη γιαγιά μου, είτε το αγόρι μου επειδή έχει εστιατόριο. Οπότε το μεσημέρι τρώω ένα κανονικό σπιτικό γεύμα που νομίζω είναι το ιδανικό.
Πιστεύω να σας φάνηκαν χρήσιμες οι συμβουλές μου. Γενικά εμένα αυτή η καθημερινότητα με βοήθησε πάρα πολύ να χάσω αυτά τα κιλά, αλλά και να τα διατηρήσω. Αυτό είναι το πιο σημαντικό νομίζω. Γενικά βλέπω full στο ίντερνετ, από εδώ, από εκεί, τάδε, δίαιτα τάδε, με αβοκάντο, με το ένα, με το άλλο. Θεωρώ ότι είναι πολύ χαζό να ξεκινήσεις κάτι το οποίο το κάνεις για μικρό χρονικό διάστημα. Δηλαδή, το αβοκάντο δεν θα μπορείς να το τρως για πάντα. Μια συγκεκριμένη τροφή δεν μπορούμε να την τρώμε κάθε μέρα. Θεωρώ ότι αν κάποιος βάλει στόχο να χάσει κιλά, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια καθημερινότητα την οποία θα την κρατήσουμε. Δηλαδή, εγώ τώρα όλες αυτές τις συμβουλές που σας είπα και θέλω να τις κάνω σε καθημερινή βάση. Γιατί αν δεν τις κάνω, είναι και το φυσιολογικό να ξαναπάρω πάλι αυτά τα κιλά. Δηλαδή, τώρα, αν τρώω πάλι αργά το βράδυ, αν δεν πηγαίνω για περπάτημα, ξέρω ότι θα τα ξαναπάρω. Παραδείγματος χάρη, πολλοί άνθρωποι παίρνουν το Ζέμπικ, που έχει γίνει ένας κακός χαμός, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει καθόλου. Το οποίο είναι ένα φάρμακο των διαβητικών που σε κάνει, σου κόβεται τελείως η όρεξη. Και έχει σαν αποτέλεσμα να χάνεις πάρα πολλά κιλά. Έχω και γνωστούς μου μάλιστα που το έχουν πάρει και συγκεκριμένα μια κοπέλα φίλη μας από την Ιταλία το πήρε, έχασε 10 κιλά και φυσικά όταν ήρθε στην Ελλάδα για τις διακοπές της, που όταν έχεις στην Ελλάδα διακοπές και οπουδήποτε αλλού θέλεις να τρως, το σταμάτησε και πήρε αμέσως 5 κιλά. Οπότε βλέπουμε και εκεί ότι δεν θα μπορείς π.χ. να παίρνεις αυτό το φάρμακο για πάντα, οπότε αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα να ξαναπαίρνεις τα κιλά. Θεωρώ λοιπόν σαν φιλική συμβουλή και νομίζω ότι όλοι οι δικοί θα συμφωνήσουν ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μία ρουτίνα, δηλαδή μία καθημερινότητα σωστή. Σίγουρα άνθρωποι που έχουν μεγάλο πρόβλημα και θέλουν να χάσουν πολλά κιλά σίγουρα θα ακολουθήσουν μια δίαιτα, αλλά φυσικά όταν χάσουν και αυτά τα κιλά πρέπει να έχουν μια φυσιολογική καθημερινότητα, δηλαδή δεν μπορούμε να χάσουμε 30 κιλά και μετά να ξεκινήσουμε πάλι να τρώμε. Όπως βλέπετε έχω προετοιμαστεί κατάλληλα, θα βάλω και μια ζακετούλα και θα πάω για περπάτημα. Όσες δουλειές και να έχω μέσα στην ημέρα, το έχω βάλει στο πρόγραμμα να πηγαίνω οπωσδήποτε μία ωρίτσα την ημέρα με 1,5 για περπάτημα. Κάποιες φορές δεν προλαβαίνω, οπότε μπορεί να πηγαίνω και στις 12 η ώρα. Μπορεί να έχω κάποια δουλίτσα και μπορεί να πάω και μόνη μου έστω για μισή ώρα. Έχω βάλει λοιπόν στο πρόγραμμα έστω ένα μικρό χρονικό διάστημα να πηγαίνω για λίγο περπάτημα για να πάρει μπρος ο οργανισμός μου. Θα σας αφήσω λοιπόν και την εφαρμογή όπου μπορείτε να την κατεβάσετε αν κάποιος θέλει να κάνει κάτι έξτρα. Οπότε αυτές ήταν οι συμβουλές μου. Δεν είναι απαραίτητα για όλους. Καθαρά είναι δική μου άποψη και βοήθησαν προσωπικά εμένα, οπότε ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας. Να πω επίσης ότι έρχεται και καινούργια κάμερα, την περιμένω πώς και πώς, για να κάνουμε τέλεια βίντεο. Αύριο ετοιμάζω νέο βίντεο το οποίο θα είναι total makeover. Θα κάνω αλλαγή μαλλιά, νύχια, μακιγιάζ. Οπότε έρχεται σύντομα και επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να αφήσετε φυσικά ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο.